Εγώ τα δόντια μου εδώ τα φτιάξαν με 900 ευρώ. Εκεί πάνω από 2.000 μου ζητούσαν. Ο πρόδρομος Δημητριάδης ταξίδεψε από τη Θεσσαλονίκη ως τη Γευγελή των Σκοπίων για να φτιάξει τα δόντια του. Αιτία, οι πολύ χαμηλότερες τιμές που του πρόσφεραν. Μπορεί να είναι λίγο δύσκολο να φεύγεις τώρα να πηγαίνεις αλλού τα λεφτά σου, αλλά και εμείς είμαστε συνταξιούχοι, με μια συνταξούλα ζούμε. Δεν μπορούμε να διαθέσουμε περισσότερα λεφτά. Τον ίδιο προορισμό επέλεξε και ο Γιάννης Κωνσταντινίδης από την Κατερίνη, που έφτιαξε στα Σκόπια τα δικά του δόντια, πληρώνοντας το 1/3 της τιμής που του ζητούσαν στην Ελλάδα. Τώρα έφερε και τη σύζυγό του. Δεν μπορεί δηλαδή εκεί να κάνει ένα διδωτό που κάνουν εδώ πέρα να κάνει 1.000-1.200 και εδώ να κάνει 500, το ίδιο προϊόν. Η ώρα είναι 11 το πρωί και το εξαθέσιο βανάκι που φτάνει στην κλινική μεταφέρει δωρεάν πελάτες κυρίως από τη Βόρεια Ελλάδα. Η αίθουσα αναμονής γεμίζει. Οι χαμηλές τιμές λειτουργούν σαν μαγνήτης για τους Έλληνες. Μια εξαγωγή είναι 15 ευρώ. Ενώ στην Ελλάδα? Στην Ελλάδα δεν θα είναι 60 ευρώ, 50. Έχει διαφορά και στις σημερινές ημέρες που είμαστε είναι λίγο... Τα σκεφτόμαστε όλα. Ο καθαρισμός δοντιών στοιχίζει 20 ευρώ στα Σκόπια, ενώ στην Ελλάδα από 30 έως 50 ευρώ. Το σφράγισμα 10 ευρώ, ενώ στη χώρα μας 50 ευρώ. Από 20 έως 50 ευρώ μια απονεύρωση, η οποία στην Ελλάδα κοστίζει από 100 έως 120 ευρώ. Ενώ μια ολική οδοντοστοιχεία στα Σκόπια 300 ευρώ και στην Ελλάδα από 500 έως 800 ευρώ. 50% φθηνότερα και τα εμφυτεύματα, με τις τιμές να διαμορφώνονται στα 500 και τα 1.000 ευρώ αντίστοιχα. Για να προσελκύσουν περισσότερους Έλληνες πελάτες, οι οδοντίατροι της γειτονικής χώρας διαφημίζουν τις κλινικές τους με πινακίδες γραμμένες στα ελληνικά. Κάθε χρόνο οι πελάτες τι έρχεται εδώ, το νούμερο ανεβαίνει. Γιατί όχι μόνο έχουμε καλές τιμές και καλά προϊόντα και ποιότητα. Η κρίση πάντως έχει κάνει τους Έλληνες να θεωρούν πολυτέλεια την επίσκεψη στον οδοντίατρο, παραμελώντας την οδοντιατρική τους φροντίδα. Σύμφωνα με τα στοιχεία της Ελληνικής Οδοντιατρικής Ομοσπονδίας, 6 στα 10 παιδιά ηλικίας 5 ετών παρουσιάζουν τεριδόνα, ενώ το ποσοστό αυξάνεται στο 84% στους εφήβους. Το 38,2% των μεσηλίκων και το 42,9% των ηλικιωμένων δεν έχουν καλύψει τις προσθετικές τους ανάγκες, με αποτέλεσμα να ζουν χωρίς δόντια. Οι τιμές είναι 2-3 φορές πιο κάτω από την Ελλάδα. Οι Έλληνες οδοντίατροι πάντως εφιστούν την προσοχή στους ασθενείς να είναι προσεκτικοί στην επιλογή οδοντιάτρων από τη γειτονική χώρα, καθώς σε πολλές περιπτώσεις έχει παρατηρηθεί χρήση ακατάλληλων ελληνικών που προκάλεσαν επιπλοκές.